Γεια σας παιδιά, The Crazy Boy είναι το όνομά μου. Και αυτό το κανάλι μου που θα ήθελα να σας καλωσορίσω. Λοιπόν, σήμερα, σαν πρώτο βίντεο, θα ήθελα να σας πω τα βίντεο που θα κάνω. Κάποια βίντεο, αν δεν σας αρέσουν, γράψτε μου τα στα comments. Ή αν έχετε κάποιες ιδέες, πείτε μου τις. Λοιπόν, αρχίζουμε. Το πρώτο βίντεο είναι που θα κάνω Q&A, θα κάνω vlog, γενικές συζητήσεις. Θα κάνω και κάτι άλλο που έχω δει από έναν άλλο YouTuber, τον W2S, κάπως έτσι λέγεται το κανάλι του. Αυτός έχει μια παρέα, που και αυτή YouTube κανάλι, και πάνε σε ένα γήπεδο και κάνουν βίντεο. Κάνουν βίντεο ποιος θα χτυπήσει το δοκάρι, το ζώντιο δοκάρι. Θα τα δείτε αυτά στην πορεία, όταν θα το ξεκινήσω αυτό να το κάνω. Τώρα για gaming κανάλι δεν ξέρω αν κάνω, γιατί εντάξει, δεν έχω και τον εξοπλισμό, θα δω αν κάνω gaming κανάλι. Βέβαια γενικές συζητήσεις δεν ξέρω αν κάνω. Τώρα κάτι άλλο να σας πω δεν νομίζω. Θα βρω κάποιες ιδέες και θα σας πω. Λοιπόν, από μένα γεια σας, από το The Crazy Boy γεια σας. Και σας παρακαλώ κάντε μια εγγραφή, γιατί θα έρθουν πολλά βίντεο με πολλές ιδέες. Κάντε και σας παρακαλώ πολύ ένα like σε αυτό το βίντεο. Το The Crazy Boy, γεια σας.